Μπάρμπας μου λαβρέντιος, τσιριά μου η λαβρεντέντενα. Ψηλά της τα εσήκωσε, βαθιά της τον πατήκωσε. Ο μπάρμπας μου λαβρέντιος, τσιριάς μου τσιγουμένισα. Ο μπάρμπας μου λαβρέντιος, αλλά κούκουε κάθετο. Τα κολαρέλια του εφαίνοντο, τα νταλαβέρια του εκρέμοντο. Τα είδαν τα παιδιά και είπαν την αυτά μπαρμπούλη. Αυτό είναι λέγον η ευλογημένη κουμπιστήρα και έτσι η μαμά σας το μεγαέλαιος. Μανούσος Κοφριδέτσης. Για να τα λέμε τέτοι του τέτοι, έτσι όπως μόνο εμείς γατέμε. Μανούσος Κοφριδέτσης, φίλες και φίλες και χαρά. Είμαστε πάλι Παρασκή να πούμε πώς είπαμε, βρέξει χιονίσει, πάνω είμαστε εμείς να τα κουβεντιάζουμε. Λοιπόν, συγχωράτε μου που φορώ τώρα το φακιόλι, επειδή τριγώ είμαι από τους τελευταίους που τριγούνε, άστα να πάνε πέσανε οι βροχές, χάσαμε τις βαδούς, πήγαμε στο γιο το γυάλο, θα βράζουμε πάλι πετουμένια, τέλος πάντων. Λοιπόν, και τριγώ και από έτσι επειδή κουβαρώ τσικλούδονται τα στραβίλια να πούμε πάει στο νόμο, δεν θέλω να μου λέρωσε το σαρίτσι εκείνο το σκατό να πούμε γιατί είναι και την προπάπου μου, δεν έχω κι άλλο. Αφού δεν υπάρχει μαντήλ να κλάψουμε δεν έχω. Τέλος πάντων. Λοιπόν, τι θα ήθελα να πω. Πήγα πολλές στο αμπέλι να πούμε πρωί-πρωί. Και από περίμενα τους εργάτες. Είχα δυο. Ένα Σέρβο που τον εζήγοξα γιατί μου είπε ο παπάς του χωριού. Από είναι μεγάλη κουτσομπόλια. Ναι, ζήγοξε τον μου λέει γιατί αυτοί έχουν τρακάρει και κατακτηπούνε τον κόσμο. Μη σε πιάσει και σε αποσβολώσει στο τραχτέρι από κάτω. Μου λέει αυτοί δέρνουν εδώ τελευταία. Τέλος πάντων. Εγώ δείχα λοιπόν και τον εζήγοξα. Και από είναι ο άλλος, ο Ηλίας ο Αλβανός. Και περιμένω τον Ηλία τον Αλβανό να έρθει το πρωί να κάνουμε τη δουλειά μας γιατί μου μείνανε 5-6 σκάουλες να αυτόσουμε, να τσιτριγίσουμε, να τελειώνουμε, να παραπατήσουμε, να μην τα γεννούμε. Βάσει και πιούμε πράγμα αυτό το χειμώνα. Λοιπόν, φέτος, του χρόνου. Λοιπόν, δεν ήρθε εδώ που λες, ο Ηλίας δεν έφανε και καθόλου. Κοίτα γη, δεν θα κάνω εγώ. Και όπως ήμουν κοπέλια με τις αρβίλες, με αυτά έβαλα το ποκάμισό μου μόνο του, τον δεν μπόρεσα να τον βγάλει τα μαλλιά μου, είναι λίγο έτσι να πούμε. Και πήγα στο μπάρμπα μου του Λαβρέντιου το αυτό, μεγάλη χάρη του, το μνημόσυνο, και από εκεί πήγα στο καφενείο. Λοιπόν, καθίζω στο καφενείο, καθίζω και ήταν ο παπάς από δίπλα μου, ο οποίος παπάς, οι αναγατέτε δηλαδή, τα παπάς είναι, οι αναγατέτε, πάρετε έτσι μια δόση, ήταν μέσα εκεί που θα δείτε στο συμβούλιο εκείνο να και ψέλι, έτσι μέσα είναι και εκείνος αρχή παπάς, για τον. Σύλλογος μεγάλος, δεν υπάρχει άλλος, δεν υπάρχει άλλος πιο δυναμικός. Και χιλιάδες φίλοι, όλοι στο τριζίλι, ζήτω λένε ο Παναθηναϊκός. Παναθηναϊκέ, Παναθηναϊκέ, Παναθηναϊκέ μεγάλε κέντρανε. Παναθηναϊκέ, Παναθηναϊκέ, Παναθηναϊκέ μεγάλε κέντρανε. Άπουλες. Και του λέω, ρε Παπα-Νικόλα, του λέω δεν γίνεται να πούμε, του λέω με τον Αλβανό, δεν μπορείτε σήμερα να παίξω με τα μπελγιού μου, να το κουρμουλώσω να τελειώνει. Μου λέει, μωρέ δεν έμαθες πως έχασανε οι Αλβανοί στο ποδόσφαιρο από τις Λευκορώσους. Λέω, ποιος είναι μωρέ ο Λευκορώσος, εγώ όλους άσπρους τις κατέω, δεν κάτι το κάναμε άλλο. Τέλος πάντων, έχασανε μου λέει στο ποδόσφαιρο. Και του λέω, εμείς τα κάναμε, του λέω, παίζαμε το Ισραήλ, του λέω, είδες την μπάλια. Τέλος πάντων, δεν ήταν πάλι τούτο να κοπέλια. Εγώ στο λόγο μου δεν είμαι ασχετικός από τις μπάλιες, μα ξεκίνησε μωρέ παιδί μου το παιχνίδι και από το ξανά. Την μπάλα δεν μπορούσαμε να την έπαιξουμε στα πόδια μας. Και από έπιανε ο άλλος στη μέση του αυτού και έπαιρνε μια σκαπετιδιά ντάγκατζι ψηλά.
Τα κατσιτσιλά από τη μέση μπροστά, τη μέση μπροστά, μέχρι που σε μια δόση παίζει το κατσαυτό και του παίζει το χτύπο και το ρευκάνει μπροστά από την ψηλή παλιά και την παίρνει ο φίλος μας ο Σαρπιτζίδης και από του καθίζει ένα κροτσίδι, άστα να πάνε στο γύρο του διάλογο, πήγε 800 μέτρα πήγε και από σε διόρντιξε μέσα στα δίχτυα. Στο λόγο, να. Όλα τα συγκλάκια της γειτονιάς, 850 κουβάδες. Και πήρα και μια μπάλα ξεφούσκω ότι δεν μπορώ να το κάνω. Όλη η μέρα κατακτυπώ τις συντενεκέδες, δεν μπορούσα να το κάνω. Είτε διάλογο. Πώς διάλογο το κάνω, κύριο σας να μου πεις. Τέλος πάντων. Λοιπόν, τι άλλο θέλω να πω. Μας εσφίριξε και ο διαιτητής να πούμε έτσι λίγο φιλικά κατά ύστερα. Και αν πρέπει πως ήταν συντεχνός του και μέσα. Ναι, πρέπει πως ήταν συντεχνός του και μέσα και μας εσφίριξε έτσι λίγο αδερφικά, καταλαβαίνεις. Διότι ένα μπέναλτι δεν το έδωκε τον Αρούνο. Και σε μια δόση πάει ένας από τους ειδικού μας να πούμε και πιάνει εκείνο το Μαχαμούτι, πώς τον λένε, το Σεχτέρι, και τον πιάνει και του παίζει το κλωτσίδι, τον κατακαυκαλίζει, τον ρίχνει χάμου. Και από εκεί τρέχει ο διαιτητής και σηκώνει την κίτρινη κάρτα. Δεν είχατε εγώ ήταν η κίτρινη κάρτα, εγώ από κίτρινο μόνο αναπτήρα. Τέλος πάντων, νούσους χωριουδέτσι. Λοιπόν, και ξανοίγω το τσίνονα το Νταλαβέρια που τον εξανάμορε, τσίνονα που το ξαναδείχνω αργά, τσίνονα. Και βλέπω ότι πάει ο πόδας του επαπέρα και πάει είναι. Αλλά θα πάμε και ενός τα νεροκούρου. Λοιπόν, ούτε πουτσόγι, ούτε πράγμα. Δικό μας είναι, μόνο το πόδι του βάλει. Τέλος πάντων. Λοιπόν, το άλλο. Κάθομαι λοιπόν εκεί πέρα με τον παπά και σε μια δόση ήταν. Να στο λόγο μου, σταυροκοπιούμε. Ξανοίγω έναν τύπο που μπαίνει μέσα, δεν θα σκοτώνει το λίγο με ένα λουράκι παπέρα. Μαύρος όμως, όχι ψεύτικο. Δηλαδή, πώς να σου πω μαύρος. Ο σαν την πίσα ρε παιδί μου, που στρώνε στην άσφαλτο, τσίμουν, ωραίο. Και από τον ελόγω και μπαίνει μέσα και κλείνει, και αν είναι σούπερ δεν το γραφίδι με τα μπράτσα που είχε στο λόγο μας σε στείλει στο γεώργημα. Τέλος πάντων. Και ένα του παπάρε, Παπα-Νικόλα Δόιντά, ήταν το άλλο σχέδιο. Εγώ στην αρχή παραξενέθηκα, μπάνανε ο ανεψιός μου από την Αυστραλία, τον θυμάσαι τώρα ανεψιό από την Αυστραλία. Τσίνωσες. Και του λέω μωρέ μπανάνε τα λιψάκι μάλλον τον εκαλοξανίγω και δεν είχε ούτε μουστάκι έτσι απασιπασί. Τα φρύδια του να πούμε δεν ήταν τσίνουνα έτσι από τα λιψιού μου. Λέω μπα δεν είναι στο τούτο σας γιατί εμείς είμαστε σβιχτοφρύδες. Ναι, άμα σου πω. Λοιπόν, του λέω ρε παπά ποιος είναι τσίνωσες. Μου λέει ένας παίχτης που είναι γνωστός μου λέει σε όλο τον κόσμο και παίζει σε μια ομάδα πράσινη θερικιά μας μου λέει την Παναθηναϊκά. Λέω, τι θα κάνει στο κάθε μήνα. Μου λέει, άσε, μου λέει, το έχει ρίξει το πιωτό εδώ τελευταία και ξεκουτουνιάζεται και πάει. Και μου λέει, ανακάλυψε εδώ την τζικουδιά μου λέει και έτσι παίζει χτύπο. Πραγματικό κοπέλια. Καθότανε στο τραπέζι αμοναχός και πιάνει το μαστραπά. Μα κάτσε γιατί δεν μπορώ, γιατί αχώνομαι. Έπιανε το μαστραπά και του έπαιζε το καταφκαλί, δηλαδή στο λόγο μου την 500 κούπανε. Τον εκαλέσει τη τσικουδιά, θα σε δέσει χάμω. Θα σου πει κομμένος, θα σου φέρει το χαρτί, έτσι με το στυλό σου πει είσαι κομμένος, υπόγραψε παπέρα. Θα μας εξευτυλίσει πίτι ο μαύρος. Τέλος πάντων. Και του λέμε ρε, για να το ρίξεις στο πιωτό. Μου λέει, ήτονε, μου λέει σε ένα μαγαζί σας στην Αθήνα και τον πήρανε, μου λέει χαμπάρι. Και από έσαι κατέβηκε παπέρα στο χωριό μου λέει που δεν κυκλοφοράνε κάμερες και τέτοια και ξεκουτουνιάζει τα μοναχός και πάει πίσω. Του λέω και είδα του πανδάμου. Του κάτσανε μου λέει 20.000 πρόστιμο. Και καλά του λέω ρε κουμπάρε. Και γιατί του κάνανε το συναμπανούρα που μου λέει 3 μπουκάλια είπε από Κίνα τη. Πώς τη λένε μόνο Κίνα τη Ρώσια. Τη Βόντιγκα. Τέτοιο μου λέει 3 μπουκάλια πίνει στην καρδιά του μου λέει και από θα πάω να παίξει μπάλα. Δεν το ξαναδάγω τώρα το σχέδιο. Τέλος πάντων. Και από ήρθε και πίνει τις δικές μας σηκούριες. Λοιπόν, το άλλο. Του λέω ρε παπά. Και ήταν καλός παίκτης είναι τούτος σας. Μου λέει από τα εξωτερικά μου λέει πολλά ρεφτά και ιστορίες αυτά. Και του λέω είδα θέση παίζει. Μου λέει δεν γατέω μου λέει τα θέση έπαιζε. Μα δα παίζει δεξί μπαρ. Το πιάσει το πονόμενο έτσι. Λοιπόν, για να ξυγιόμαστε. Και του λέω κουμπαράκι. Ξάνοιξε να δει, μα δείτε τον έτσι, εσείς δηλαδή ποιος είναι, δείτε τον. Τον εκατέτε μωρέ εσείς εκείνος, εγώ δεν τον εκατέω, δηλαδή εγώ στο λόγο μου την τηλεόραση από στα φακιά ψάνει τέτοιο μωρέ, σιωνάτια και δεν γατέω, δεν ξεχωρίζω εγώ, άσπρους μαύρους, άσπρους τις βλέπω όλους, τέλος πάντων, και αμυγιαδερούς έτσι, καταλαβαίνετε. Λοιπόν, και του λέω πόσο του κάτσανε μωρέ το πρόστιμο, μου λέει 20.000. Και το κοπέλι το λυπήθηκα στο λόγο μου, μα την Παναγία. Το λυπήθηκα και πάω, το τσέρασα και εγώ ένα 500 μα το κατάπια αυτός, σαν τον νεροσύτη. Τέλος πάντων. Κατάψε λοιπόν το 500 το τσικουδάκι και στο μοναχό του, σαν το τελευταίο αλκοολικό. Τέλος πάντων. Ποιο το από μένα. Παναγία μου. Λοιπόν, και του λέω, μπορεί κουμπάρε, αν θέλεις του λέω να έχεις δουλειά, του λέω έτσι κι αλλιώς ελιώτικα. Μου φύγει ο Αλβανός ο Ηλίας από το αμπέλι, αλλά θέλεις ένα μαζί μου, μας εδωρώ πλατσαδωμένο. Σένα να κουβαλούμε τσικλούμες, μα τελειώσανε. 3 μέρες υπόθεση είναι, θα του δώσω κι ένα 40, να φάμε κι ένα κομμάτι ψώνι μια ελιά και τα λοιπά. Λοιπόν, αλλά ένα σου πω που δεν καταλαβαίνει, δεν μιλούν ελληνικά.
Τέλος πάντων. Εγώ το είπα του παπά, άφησα το τηλέφωνο μου και πέρα. Αν θέλει το κοπέλι δουλειά, να έρθει στο χωράφι να τον πάρουμε μαζί. Και από στο χειμώνα πάμε στις Ελιές. Δουλειά να είναι και ό,τι να είναι, κοπέλια. Δουλειά να είναι και ό,τι να είναι. Το λοιπόν. Μανούσος Χοχριδάκης. Και να μην ξεχνιούμαστε. Κάθε Παρασκευή παπέρα βρέξει χιονίσει. Έχω έτοιμο 4x4. Κάθε Παρασκευή. Και να μου γράφετε τα mail σας Μανούσος, κύριος Ενσοχογιός, enjoytv.gru και στο φατσοτεύτερο να πούνε από την κάτω μου πάντα, κάτω από τσίνο το τηλεορασάκι, μην μπερδεύεσαι ξανά. Και από πάει πρέπει να είναι, μωρέ, από πάει πρέπει να είναι, που είμαστε φίλοι να γεννούμε έτσι κουμπαροσύνεκροι, να δούμε τι να γεννούμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την υποστήριξή σας, να είσαστε καλά και την άλλη Παρασκευή θα είμαστε έπαπερα και σας έχω και μεγάλη έκπληξη. Λοιπόν, Μανούσος Χοχριδάκης, enjoytv.gru, τα λέμε!